Η χελώνα καταδύεται σε ένα μυθικό κοραλιογενή κόσμο. Ο Ήφαλος κατοικείται καιρό τώρα από όμορφα και παράξενα όντα. Είναι ευπρόσδεκτη η χελώνα? Η κοραλιογενής νήσος του Σιπαντάν βρίσκεται λίγο έξω από την ίσο Βόρνεο, στα νοτιοανατολικά ασιατικά πελάγη. Αν και μικρό, το νησί έχει στα ανοιχτά του σωρία από θησαυρούς. Θαλάσσιες χελώνες έρχονται εδώ μαζικά για να τους λαιλατίσουν, αφού σε αυτά τα πελάγη υπάρχει πλουσιότερη ποικιλία ειδών ζωής. Οι χελώνες εκμεταλλεύονται στο έπακρο την ποικιλία του μενού, μιας και γύρω από τον Ήφαλο υπάρχει πληθώρα θαλάσσιων ζώων και φυτών για να επιλέξουν. Όμως το εστιατόριο είναι άβολο. Σε απόσταση αναπνοής από τις αμμουδερές παραλίες του Σιπαντάν, ο Ήφαλος κατεβαίνει απότομα σε βάθος 1.200 μέτρων, στο σκοτεινό βυθό της θάλασσας του Κελέμπες. Η ελιγμή γύρω από αυτόν τον ουρανοξύστη κοραλιών δεν είναι εύκολη. Στα απόκρημνα τυχώματά του, η επιβίωση είναι εφικτή, αλλά οι πραγματικές ευκαιρίες για ανάπτυξη βρίσκονται στο ρετυρέ του. Μονάχα σε αυτό το roof garden, κοντά στο πολύτιμο φως, μπορούν να μεγαλώσουν τα φυτά, τα κοράλια και άλλα θαλάσσια ζώα, χάρη στη θύελλα αιωρούμενης τροφής που τα ρεύματα φέρνουν από τον ευρύτερο θαλάσσιο χώρο. Υπάρχουν πολλές τεχνικές για το ψάρεμα αυτής της τροφής, αλλά ο κάβουρας του γένους πετρολίστες είναι ιδιαίτερα ικανός στο να αρπάζει κάθε μέζα που του φέρνει ο ωκεανός. Η θαλάσσια ζωή εδώ είχε το χρόνο της για να εξελιχθεί. Αυτά τα νερά στεγάζουν τις παλαιότερες κοινότητες του Υφάλου και αποτελούν τη γενέτειρα της οικογένειας των κοραλιών. Τα εκατομμύρια χρόνια εξελιχτικής διεργασίας σε συνδυασμό με τη στενότητα χώρου οδήγησαν στη δημιουργία ενός φυσικού παραδείσου συντονισμένου με ακρίβεια. Ακόμα και τα αδειφάγα αρπακτικά ψάρια, όπως αυτά του είδους Κάραγκς εξφατιάτους, αποτελούν μέρος ενός ισορροπημένου συνόλου. Σε σύγκριση με τους αρχαίους ιδρυτές της κοινωνίας του Υφάλου, οι χελώνες είναι απρόσκλητοι μουσαφίριδες. Είναι ερπετά που προήλθαν από την ξηρά. Σχετικά πρόσφατα, κατά την περίοδο των δεινοσαύρων, εισέβαλαν στις κοραλιογενείς θάλασσες. Τα μπροστινά τους άκρα εξελίχθηκαν σε πτερίγια, επιτρέποντάς τους να κινούνται στο νερό και να διασχίζουν τα δύσκολα περάσματα ανάμεσα στους υφάλους. Ήρθαν για να απολαύσουν τη θαλάσσια ζωή. Κατά ένα σημαντικό τρόπο, οι χελώνες είναι ακόμα στενά συνδεδεμένες με το παρελθόν τους στην ξηρά.
Τα ψάρια του υφάλου παίρνουν οξυγόνο μέσω των βράχιών τους από το θαλασσινό νερό. Η χελώνα όμως χρειάζεται να επιστρέψει στην επιφάνεια για αέρα. Η ζωή της χελώνας χαρακτηρίζεται από την ανάγκη της να αναπνεύσει. Μία καλή ανάσα διαρκεί για λίγες ώρες. Αυτό βέβαια αν η χελώνα δεν βρεθεί αντιμέτωπη με καταστάσεις για τις οποίες θα χρειαστεί ενέργεια. Πράγμα καθόλου απίθανο σε έναν ύφαλο πολυπληθή όπως τους Ιπαντάν. Άλλες χελώνες μάχονται για την τροφή τους, πράγμα που απαιτεί μεγαλύτερη προσπάθεια. Το ράμφος της χελώνας Ερατμοκέλης ιμπρικάτα είναι ιδανικό εργαλείο για να ξεκολλά σπόγκος. Άτσαλα όμως. Οι χελώνες αυτού του είδους σπαίνουνε τον όλεθρο όταν τρώνε. Βοηθούν με αυτόν τον τρόπο τα μικρά ψάρια που αναμένουν τα κομμάτια τροφής που αναδύονται. Οι χελώνες προτιμούν να σκαλίσουν περιοχές με νεκρά και σπασμένα κοράλια. Ο τρόπος που τρέφονται δεν είναι ευχάριστος για τα πλάσματα του υφάλου που κρύβονται κάτω από τα κοράλια. Χάρη σε αυτόν τον τρόπο όμως, τα μικροσκοπικά ψάρια βρίσκουν τροφή για να αναπτυχθούν. Οι σιαγώνες τους, ως καλά προσαρμοσμένα εργαλεία, ξετρυπώνουν σκόλικες, μαλάκια και άλλα αρθρόποδα που κρύβονται ανάμεσα στα θράσματα από τα σπασμένα κοράλια. Εκατοντάδες ψάρια επωφελούνται από την ανακατοσούρα της χελώνας. Τα ψάρια πικιπέντιντε κάθονται στην άκρη και περιμένουν πότε θα αναδυθεί κάτι φαγώσιμο από το σπρώξιμο ανάμεσα στα ψάρια μούλιντε. Ο γήλος όμως υπερασπίζεται τα δικαιώματά του στο μερίδιο. Με τόσο πολύ φαγητό κάτω από τα θράψματα, τα ψάρια του υφάλου δεν χρειάζεται να είναι κολυμβητές μακρινών αποστάσεων. Δουλεύουν τους μύες της γνάθου για να ξεσκεπάσουν το θύραμά τους. Ένα είδος γύλου που μετακινεί πέτρες εργάζεται σαν να έχει χέρια και με ομαδικότητα συλλαμβάνει μικρά ζώα που κρύβονται κάτω από τα νεκρά κοράλια. Όλες οι πέτρες αναποδογυρίζονται. Το ψάρι, μπαλιστό είτε σφυρίτεσαι, φροντίζει γι' αυτό με τη θηριώδη δύναμή του. Μόλις οι ταραξίες φύγουν, η γαρίδα μάντης πρέπει να επισκευάσει τη φωλιά της. Έπειτα, ελέγχει αν το πεδίο είναι ελεύθερο, προτού ξεμητήσει για το δείπνο της.
Μαζεύει ένα μικροσκοπικό κοχλία και έπειτα τρέχει για να κρυφτεί. Καρχαρίες συνεχώς περιπολούν γύρω από τα τυχώματα του υφάλου. Οι πιο δυνατές οι αγώνες του Σιπαντάν όμως ανήκουν στο είδος πολπομέτωπων μουρικάτου. Το είδος αυτό έχει μήκος πάνω από 1 μέτρο και κινείται σε κοπάδια. Είναι κατά κύριο λόγο χορτοφάγο. Το τρομακτικό του ράμφος δεν χρησιμοποιείται παρά μόνο για το σκάλισμα νεκρών κοραλιών, όπου και αναπτύσσονται τα φυτά που αποτελούν το αγαπημένο του φαγητό. Αυτά τα ψάρια προκαλούν μεγάλες επιπτώσεις στον ύφαλο. Αφού φάνε, αφοδεύουν ότι δεν χώνεψαν την κοραλένια άμμο που πέφτει κάτω. Αυτή βοηθά στη συγκόλληση του υφάλου, αλλά και εκβράζεται στην ξηρά. Οι λουόμενοι ίσως θα έπρεπε να το έχουν κατά νου την επόμενη φορά που θα ξαπλώσουν σε κάποια τροπική παραλία. Κατά τη διάρκεια της πλημμυρίδας, αυτά τα ψάρια πραγματοποιούν ημερήσιες επισκέψεις στα ριχά του υφάλου, μιας και το επιπλέον φως εκεί δημιουργεί την καλύτερη βοσκή. Η πράσινη χελώνα έρχεται εδώ από εκατοντάδες μίλια μακριά. Σε αντίθεση με τις μόνιμες κατοίκους του γένους Ερετμοκέλη συμπρικάτα, κάποιες από τις πράσινες χελώνες έρχονται στο Σιπαντάν μόνο για να γεννήσουν. Τα θηλυκά που κυοφορούν επιστρέφουν στο γήινο παρελθόν τους. Τα μικρά τους, που βρίσκονται σε αυγά, χρειάζεται να αναπνεύσουν αέρα μόλις γεννηθούν, λόγος για τον οποίο οι χελώνες πρέπει να αφήσουν τα αυγά τους έξω από το νερό, στην παραλία.